Γεια σας παιδιά, Γιώργος Greek Gamer εδώ και σήμερα παίζουμε survival games στον Bad Lion Server και μαζί μας έχουμε τον Chris και τον Joker Pro. Ναι, και Snowball. Γεια. Μετά από μια ώρα. Είπαμε γεια ρε ηλί. Φλόρε. Ωραία το Rage, ακολουθά τον Joker Pro γιατί δεν έχω route. Φύγε, Chris. Oh shit. Τροφόκους. Οκ, λαγκάρω λίγο, δεν ξέρω γιατί αυτό. Αλλά φάτσε απλά εκεί πέρα. Οκ. Έλα, βάρω τον, Chris. Δεν είμαι εδώ. Είμαι εγώ εδώ. Πάμε, τελείωσε και αυτός. Με shaders είσαι μέσα, Joker. Ωραία, έχω κι εγώ ένα sword. Τι shaders ρε, τι λέει ο άλλος. Ωραία. Παίζει με 100 FPS shaders. Βλάκα, Oh shit. Τρόμαξε πραγματικά εδώ πέρα. Είναι κλασικά μου τα ίδια. Κάποιος Όχι, δικό μου. Εδώ είμαι. Καμότο. Με τρόμαξε. Φάει θέλεις. Εγώ έπαθα 2 εκφατικά ταυτόχρονα. Το κατάλαβα. Έρχονται. Όπα. Βασικά δεν έρχονται. Εμείς πάμε. Ελάτε. Πάμε. Ελάτε. Απλά. Λαγκάρια και εγώ μέσα σε αυτό. Ελάτε λίγο. Ναι, όντως λαγκάρι νόμιζα. Ναι μωρέ, πιάνω μόνο 1000. Ωραία το πόζερι. Το πόζερι. Τι. Το πόζερ. Ό,τι Είναι να είναι. βλάκα. Φρέσμ ντροπόβι. Πού να είναι άλλο. Πίσω σου είμαι. Απλά πάμε να φάμε άτομα. Το triple kill. Τι. Ό,τι να είναι αυτό. Έλα, τι μου δώσει εσύ, το δώσει το axe. Ω, έλα, μας την πέφτουνε παιδιά, ελάτε εδώ. Νάτος, ελάτε, σιφτάρι. Πού είσαι. Μάιρο, νάτος. Βλάκα, μη με αναστατώνεις. Έλα, φάταταν. Πάμε, έλα, από ένα χείτο καθένας, έλα. Θα βγει το record. Πάμε. Γιώργια πατριώτες. Ορμήστε του. Όρμα του! Τι ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι. Όπα! Όσοι! Τι είναι αυτός το πράγμα! Ρε Joker, εμένα βαρούσες, φέρε μου την άρμα του, εγώ τον σκότωσα. Πείτε μου τύψα. Μαλάκα, ο Joker μ' άφησε 2 hertz. Εμένα με πετάξαν από κάτω, ξέρω εγώ. Κανένας δεν με συμπάθει. Απλά τράβηξα ένα χειροχυτάκι σαν αυτό το φάει. Έχω μια βάρκα! Βρήκα ένα μπισκότο. Ρε, περιμένετε και εμένα. Γεια! Έχω προβαρκάδα! Πάμε! Ήταν εκεί πάνω στο τύχο βάρκα και τον έσπρωξα. Όπα, άτομα, ρε. Τρέχα, Κρις. Έρχομαι! Έλα βρε βαρκάρι. Παίζει να είναι το πιο αστείο record survival games που έχω κάνει. Ρε, το έχεις ελευθεράδες. Ρε, είμαι πολύ λόγος. Χωθείτε του. Τρόφισα μόνο του. Πάμε και στους άλλους, Γιώργια. Ναι. Ζορίζομαι. Έρχεται κι άλλος από πίσω. Πάμε, χωθείτε του. Σύβαρτς. Αντιγεια. Γιόλο. Ρε, φέρτε μου άρμα. Περίμενε, δεν είναι. Ρε, και τους δυο εγώ τους σκότωσα. Έχω 5 αέρο. Και επιστρέψαμε. Μετά από άπειρο fail του Γιώργη. Ναι, ήταν το fail το ίδιο. Ρε, δεν έχετε να μου δώσει τίποτα καλό. Ρε, πήρατε το staff από πέρα που σκότωσα εγώ και έχετε και παράπονο. Δεν έχω ρε, είμαι με τα leather. Μέτρο, ειλικρινά. Εγώ θα μακερώσω με αυτό. Έχει μόνο leather. Κοίτα πως είμαι, θα σε μακερώσω με αυτό. Θα σε μακερώσω. Άντε θα κάνουμε τίποτα. Πάμε μη. Έχω 5 αέρο. Έχουνε μείνει 2 άτομα, ξέρω εγώ. Έχω 5 αέρο. Αυτά τα 2 άτομα είναι οι 2 λεδεράδες που έχουμε αφήσει. Μοιράσε τα... δώσε στο τέτοιο, πως κάνω φτιάξει ένα σώμα. Έχω ένα iron. Ωραία, μπορούμε να κάνουμε 3 iron swords. Φέρε μου τα iron. Έχω και 7 arrows. Φέρτε. Απλά πάρ' Και το. αυτά. Έχετε να μου δώσετε ένα καλύτερο πράγμα να φορές. Μην το πετάξεις τα lily pads γιατί παίζει να πάει από κάτω. Βλάκα, όχι, δεν είναι noob triple team, όχι. Όχι ρε φίλε. Α, νόμιζα ότι δεν μπορείς να το πάρεις. Όπα. Όχι.
Είμαστε 5 άτομα, άρα πρέπει να σκοτώσουμε έναν ή δύο. Ρε, χαίρον εδώ. Κοιτάει μου τις ιστορίες. By the way, ξέχασα να πω τα κανάλια των παιδιών θα βρίσκονται στο description. Φυσικά. Αντιγλίκος. Subscribe, sub. Unsubscribe άμα είσαι στο subscribers. Unsubscribe, unlike, unview, unswag. Θα κάνουμε τίποτα άλλο τώρα. 3 team! Team! Κόσε team, κόσε. Κόψε ρε team. Σίκα. Team. Σου αρέσουν. Σούκα λέει! Εγώ το πάρε πλάκα. Σου αρέσουν τα σίκα. Είναι εδώ και μας βλέπει ρε. Δεν το σημαίνει εδώ και μας βλέπει. Σου αρέσει κλασικά. Μου λέει ένας Joker. Πάμε ορμήσε το. Μου γράψε δεν είναι φίλος σου. Σου αρέσουν τα σίκα. Δεν είμαι φίλος. Εγώ πάρε πότε πήγε εκεί πέρα η πόρτη. Όρμα του. Να σου κάνω να το Όχι τα φέιλερα εδώ πέρα πάμε. I'm alone. I don't have any friends alone. Κοίτα πως θα τον φτάσω τώρα γιατί μερικοί δεν ξέρουν να κόβουν δρόμο. Κοίτα απλά. Κομμάτι αυτό. Είναι κάποιοι ξέρω κάνουν τον κύκλο για να πάνε. Κατάει. Μου χώνεται. Το φοβάμαι, φίλος. Ας το κάτω δεν φαίνεσαι. Κάτσε θα το σκότω. Ω πάρε! Πώς γύρισε έτσι! Εντάξει τον έχω, παίζει γελαμίσι. Ω πάρε πώς γύρισε έτσι, τον είδες! Φέρε μου το παντελόνι. Περίμενε, κάτσε να φάω λίγο να κάνω regen. Φάγεις. Σας βαράει κάποιος! Easy. Έλα πάρε το παντελόνι. Ναι. Έχεις κάνει καπέλο καλύτερο. Μην με βάρες γιατί έχω drop frames, δεν ξέρω γιατί. Καπέλ! Α, πάρε ένα μπούτσι, έλα εδώ. Να το χαμηλώσω λίγο τα Πάρε chance. ένα μπούτσι. Πώς είναι καπέλ! Really τώρα ήταν έτοιμα να σπάσουν τα τέτοια. Ρε κόψε γαμώ το, θα μου σπάει η άρμα. Δεν σπίσα μπόου, έχει όλες. Όμιτζι το rage. Πήγαμε τest. Παιδιά, target, νάτος. Στην ώρα τρέξε πάνω του. Ρε, που πρέπει να ρίξεις το όνομά σου. Δίπλα σου ρε. Καλά, εγώ τρέχω γιατί δεν θέλω να χωθώ πρώτος επειδή κάνω το record. Είναι η στρατηγική του πράγμα. Παιδιά, ελάτε όλοι μαζί. Φένια, αντελαλίσιμα. Αφήστε σε μένα το κινητό. Το άφησα. Αγάμω το. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Όλοι στα Joker. Γιόλο! Όχι εμένα. Λαγκάρω γάμο το. Δεν με κάνει teleport. Έλα εδώ. Clean up. Έλα εδώ. Πάλεψε σαν άντρας. Λολ. Όχι. Οκ, οπότε αυτό ήταν το το triple. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Challenge για αυτό το βίντεο θα να φτάσουμε τα 25 likes και να τα ξεπεράσουμε. Μην ξεχάσετε να δείτε τα κανάλια των παιδιών. Και πιστεύω να άφησε πολύ γέλιο. Αυτά, οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε. Bye bye. We'll be right back.